Παιδιά, μην κάνετε φασαρία, δεν θα θυμάμαι τι να πω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ναι. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τις υπέροχες κυρίες του πολυφωνικού συγκροτήματος γυναικών κάτω Γαρούνα. Για να μπορέσουμε να δώσουμε μία έμφαση στο πόσο σημαντικό είναι αυτό για τη δική μας την κοινότητα, για τους γαρουνιάτες. Θέλετε να συστηθούμε, να μας πείτε το όνομά σας? Σουφιώνης Περιδούλα, του Νικολάου. Ωραία. Πόσα χρόνια είστε στο πολυφωνικό? Είμαστε από το 80, τόσο. Και πώς αισθάνεστε γι' αυτό? Πολύ Τι ευχαριστώ. είναι αυτό για σας, τι είναι αυτό που πραγματικά σημαίνει για σας το πολυφωνικό? Είναι η ζωή μας, είναι η χαρά μας, είναι τα πάντα είναι. Θυμόμαστε από παλιά και το συνεχίζουμε φυσικά και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι που το συνεχίζουμε και είμαστε πολύ καλά. Οι γυναίκες τραγουδούσαν από πάντα στο Γαρούνα? Πολύ, πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και λέγανε πολλά τραγούδια. Της αγάπης, της ξενιτιάς, του πόνου. Ήταν τραγούδια που λέγανε τα παράπονά τους τραγουδώντας. Πολύ σημαντικό στοιχείο αυτό που λέτε. Βέβαια. Δηλαδή η καθημερινότητά σας ήταν συνυφασμένη με το τραγούδι. Με το τραγούδι. Το πρωί που ξεκινούσαμε για τις δουλειές μας, παρέες, ή με την οικογένειά μας, ή με παρέες, γυναίκες του χωριού, πηγαίναμε στα μεροκάματα του κόσμου. Στην πορεία της ημέρας ξεκινούσαμε τα τραγούδια. Εσείς το έχετε ζήσει αυτό δηλαδή? Πολύ. Το θυμάστε? Το θυμάμαι πάρα πολύ και τι να σου πω, συγκινούμε. Είναι κομμάτι δηλαδή της ζωής μας η καθημερινότητα. Ναι. Μας έχει έρθει από τους παλιούς. Πάρα πολύ. Την προγιαγιά μου θυμάμαι εγώ που τραγουδούσε με την οικογένειά μας μέσα στα σπίτια. Με κουμπάρους, με συγγενείς, με ξαδέλφια, με θείους, με θείες, τα πάντα. Και γιατί μόνο οι γυναίκες? Εντάξει, τι να πω τώρα κι εγώ, τους άρεσε πάρα πολύ καημένες για να ξεχνιούνται, να ξεφεύγουν από την καθημερινότητα. Ήταν πολύ κουραστικές, κουραζόταν πάρα πολύ αυτές οι γυναίκες. Ήταν μεταπολεμική κατάσταση και κουραζόταν πάρα πολύ, είχαν κουραστεί πολύ και με αυτό. Δεν ξεκουραστεί. Ναι, αυτό. Άρα να ρωτήσουμε και την κυρία Παναγιώτα Σουφιώνη, του Ωραία. Σταματίου. Τραγουδάμε, να πω από όταν καταλάβαμε τον κόσμο από 15 χρονών και πάνω, από το 70-75, μια ζωή τραγουδάμε. Όποτε πηγαίναμε στα χωράφια, η πρώτη μας δουλειά ήταν αυτή, να τραγουδάμε. Και μας άρεσε πάρα πολύ, μας ξεκούραζε. Και ειδικά στο τέλος που είμαστε ευχαριστημένοι και τελειώναμε και τις δουλειές μας, εκεί τραγουδούσαμε ακόμα περισσότερο. Διότι και τις δουλειές μας έκαναμε και είμαστε και ευχαριστημένοι με το τραγούδι. αυτό το συνήθειο που είχαμε εδώ πέρα στο Γαρούνα με το τραγούδι που το έχουμε συνδέσει με τη δουλειά, με την καθημερινότητα, με τις διάφορες εκδηλώσεις, το βλέπαμε και σε άλλα χωριά της περιοχής? Όχι όπως εμείς. Εμάς ήταν περισσότερο εδώ πέρα. Κι άλλες, σε άλλα χωριά, αλλά εδώ στο κάτω Γαρούνα ήταν η παράδοση, ήταν περισσότερο από αλλού. Από κάποιες μελέτες που διάβασα, φαίνεται ότι η ιδιαιτερότητα των γυναικών του Γαρούνα ήταν ότι ήταν τιμητικό να τραγουδούν οι γυναίκες. Εσείς τι λέτε πάνω σε αυτό? Ναι, συμφωνούμε. Καμαρώναμε και μας άρεσε και ταιριάζανε και οι φωνές μας, έκανε κάθε γυναίκα τη δική της φωνή και ήταν μια ωραία αρμονία. Και σε γάμους και σε γλέντια και σε πανηγύρια, ό,τι όργανα και να υπήρχαν και γλέντια να γινόταν, θα κάναμε και τα τραγούδια μας. Θα λέγαμε και τα τραγούδια μας. Όταν φτιάχνανε το καμπαναριό του Αγίου Νικολάου, ήταν 20-25 γυναίκες από το χωριό και πηγαίνανε να φιλοκερδώσουν στον Άη Γόρδη με τους δενεκέδες και ανεβάζανε την άμμο για να φτιάξουν το κεφάλι τους για να φτιάξουν το καμπαναριό του Αγίου Νικολάου. Και μόλις φτάνανε στο τσικάρι, στα κοντράκια που το λέμε εμείς, στο ύψωμα, διάμεσα Άη Γόρδη και κάτω Γαρούνα, καθόντανε όπως ήταν φορτωμένες ορθές και λέγανε τραγούδια εκεί να ακούν και άκουγε ο κόσμος από δεξιά και από αριστερά τις γυναίκες αυτές. Δεν τις ενδιαφέρει ούτε αν ήταν κουρασμένες, ούτε αν ήταν πεινασμένες ή δρομένες, αρκεί να ακούνε μία ωραία καντάδα
απάνω σε αυτό το κομμάτι. Απίστευτη. Ναι, αυτό είναι. Ναι. Είναι καταπληκτικό. Ναι. Εσείς, κυρία Ειρήνη, έχετε και μια ιδιότητα σήμερα. Ναι. Εδώ στο πολυφωνικό. Να τονίσουμε ότι όλες Είστε αυτές οι πρόεδρος φωνές, του Πολυφωνικού Συλλόγου. όλες αυτές οι φωνές που είχαν τόσο αρμονία μεταξύ τους, ήταν όλες αυτοδίδακτες. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Πολύ σημαντικό. Δεν είχαν καθόλου από θέμα μουσικής να πάνε σε δάσκαλο και τέτοια. Ήταν από μόνες τους και μόνο. Και έκανε η κάθε μία τη φωνή που έπρεπε να κάνει. Πίστευτο και αυτό. Εγώ θυμάμαι την ψυχή του πολυφωνικού που είχε από παλιά την Ανδρονίκη την Πάγκαλη, αυτό είχε ονομαστεί και το πολυφωνικό μας έτσι, που πηγαίναμε στα κτήματα και τυχαίνει να είναι το κτήμα το δικό μου με το δικό της απέναντι. Και θυμάμαι με τη μάνα μου που τραγουδάγανε και λέγανε στιχάκια και η μία εσυμπλήρωνε την άλλη από απέναντι. Τρομερό αυτό που λέτε. Που το σκεφτόταν στη στιγμή. Και αυτά ήταν τραγούδια. Σας χαρώ να που είναι ήταν- τόπου. Ναι, ναι, καθυπουργούσαν εκείνη τη στιγμή που ήταν στο κτήμα. Και ανάλογα με τη διάθεση που είχαν, βγάζανε και το τραγούδι. Άλλη μια ιδιαιτερότητα του πολυφωνικού. Αυτά είναι κάτι καταγεγραμμένα, αυτά τα στιχάκια. Έχουνε Βεβαίως. που είναι περισσότερα και στα τραγούδια που τα περισσότερα είναι καταγεγραμμένα. Τα περισσότερα από αυτά. Εγώ θυμάμαι όταν παντρεύτηκα, πριν έρθει η ώρα για να πάω στην εκκλησία, ήρθε η κυρία Αντρονίκη μαζί με την αδερφή της, τη μητέρα της Σπυριδούλας, χωρίς να τους καλέσουμε και μας είπανε όσα τραγούδια ξέρανε και το πόσο χάρηκα δεν μπορείτε να φανταστείτε. Και το πιο το σημαντικό ήταν που δεν τις καλέσαμε, ήρθαν μόνες τους. Είναι και κάτι που είναι κομμάτι της στοιχείου της παράδοσης του Κακογαρούνα. Ναι, και απαντάτε μέχρι και σήμερα, έτσι δεν είναι? Ναι, και τώρα πάμε Είναι και πολύ τώρα. σημαντικό να πούμε ότι έχει διατηρηθεί όλη Και αυτή η τώρα παράδοση. και τότε ήταν πάρα πολύ τότε. Τότε ήταν συνήθιο τότε, δηλαδή δεν υπήρχε γάμος που να μην πάνε ή στα πηγιά ή στον γάμο ή στα λογοδόσματα ή ξέρω εγώ, πάντα γινόταν αυτό. Καταπληκτικό. Περιγράφεται μια κατάσταση μιας εποχής με πάρα πολύ φτώχεια, με δυσκολία, με την ξενιθιά όπως Ακριβώς, γιατί το χωριό μας έχει υποστεί πάρα πολύ μεγάλο Ακριβώς, έτσι. Συνειδημό. Πώς τα λέμε. συνδεμό ακριβώς. Ναι. Και παρόλα αυτά κρατήθηκε η κοινωνική συνοχή μέσα από το Κατάφεραν οι τραγούδι. γυναίκες, έτσι, ναι. είναι. Και Κατάφεραν πολύ οι σημαντικό γυναίκες ρόλο να το κρατήσουν έπαιξαν αυτό. οι γυναίκες του χωριού. Ναι. Εσείς κυρία Μαρία, Εγώ- μάλλον να συστηθείτε πρώτα. Μάλιστα. Μαρία Σπινούλα του Νικολάου. Ωραία. Θυμάμαι κι εγώ άμα παντρεύτηκα την Αγγελίνα του Ζούλα. Ναι, και αυτή τραγούδα γιατί Ήρθε στο γάμο αυτή μου είναι και τι παλιά. τραγουδία είπε αυτή η γυναίκα. Φιλολογικά μόνη της. Απίστευτο. Τιμούσαν τους γονείς μας και έρχονταν Να μας θυμίσουν. να μας θυμίσουν και εμάς με το τραγούδι τους. Γιατί αισθάνεστε ότι κι εσείς έχετε ένα χρέος απέναντι σε όλο αυτό. Απέναντι σε όλους, ναι. Και θέλετε να συνεχίσετε. Να συνεχίσουμε την παράδοση. Και από ό,τι έχω ακούσει ότι είναι και σίγουρα έχετε και πολύ ωραία ποινία. Ευχαριστώ. Το καταλύναμε. Ό,τι μπορούν. Εσείς παρακαλώ, Τα έχουν πει οι κοπέλες όλα αυτά που το όνομά σας. Λαρική Μαθήτα Κωνσταντίνου. Ωραία. Γιατί ήρθατε στο πολυφωνικό, τι αισθανθήκατε και τι σας τράβηξε προς το Μου άρεσε να η μουσική. συμμετέχετε? Μου άρεσε η μουσική και εμένα πάρα πολύ. Και είπα που είναι όλες οι κοπέλες και χρειαστούμε να κάνουμε ένα ωραίο ντουέτο που λέμε. Ναι. Είχε και τραγούδι Και αυτό στην ναι. παπά. Το άρεσε και εκείνου η Και παράδοση. είμαστε απολύτως φυσικά όλες και βγαίνει ένα πράγμα ωραίο που δεν το πιστεύει ο άλλος. Μμμ. Πάρα πολύ ωραία. Ελπίζουμε να συνεχιστεί, εγώ το θεωρώ σαν θεραπεία. Είναι φάρμακο για μας. Ορίστε. Αυτό είναι ό,τι πιο σημαντικό. Αυτό είναι η λέξη κλειδί. Το ότι είναι και θεραπεία είναι και φάρμακο. Και για μας και για την κοινωνία. Γιατί βλέπουμε πάρα πολλές φορές το τραγούδι μας όταν εμφανιζόμαστε σε κάποιες εκδηλώσεις, τι αντίκτυπο έχει στον κόσμο. Πρόσφατα το ζήσαμε και στο Δημοτικό Θέατρο. Αυτό που έγινε στη σύμπραξή μας με την Παλιά Φιλαρμονική, τι πραγματικά έγινε μέσα στο Δημοτικό Θέατρο. Και ένα από τα νεότερα μέλη της παρέας μας. Εγώ είμαι η Γεωργία, Ναι. είμαι το νεότερο μέλος της ομάδας εδώ. Όλα τα τραγούδια αυτά που τραγουδάμε τα έχω σαν βίωμα από τους παππούδες μου, γιατί και οι παππούδες μου τραγουδούσαν πολύ. Ήταν στις εκκλησίες, στα κτήματα, στις εκδηλώσεις που γινόταν εδώ. Οπότε αυτό έχει μείνει αυτόματα μέσα μου και
Έχω μέχρι και σήμερα και προσπαθώ να το δώσω και στα νέα παιδιά, να μπορέσουν να το ακολουθήσουν. Είναι και η μητέρα μου εδώ. Το DNA. Έτσι, Και- το DNA. Τι σε τράβηξε γενικά, γιατί θα μπορούσε μια κόρη τη ηλικία σου να ασχοληθεί με κάτι άλλο, κάτι πιο σύγχρονο, κάτι διαφορετικό. Και εσύ κάνει και κάτι άλλο πιο σύγχρονο. Είσαι Ακριβώς. επαγγελματία τραγουδίστρια. Ναι, μου αρέσει γιατί το κάνω με αγάπη. Αυτό έχει μείνει μέσα βίωμα. Δηλαδή, όλα αυτά τα τραγούδια που ήδη τραγουδάνε οι γυναίκες του πολυφωνικού, εγώ τα ήξερα από μωρό. Οπότε αυτά αυτόματα ήρθαν στα αυτιά μου, ήταν στα ακούσματά μου. Οπότε κυλάει η ρόδινα, όπως την βγαίνει αυθόρμητα. Πάρα πολύ ωραία. Εσείς παρακαλώ, το όνομά σας. Ευθυμία Ραρή, του Νικολάου. Θέλετε να μας πείτε κάτι σε σχέση με αυτά που θυμάστε, με αυτά που θέλετε. Και εγώ από τους παλιούς, στα μεροκάματα που πηγαίναμε, τραγουδούσαμε στους γάμους, στα πανηγύρια, παντού. Ήταν κάτι το ξεχωριστό αυτό που ακούγαμε. Ήταν οι μελωδίες τους, ήταν οι φωνές τους όλες αρμονικές. Και μας τράβηξε και εμάς αυτή η επιθυμία να βρεθούμε όλες παρέα. Πολύ όμορφο αυτό που λέτε, η επιθυμία να βρεθούν όλες παρέα και σκεφτείτε αυτή η επιθυμία υπήρχε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ναι, πάρα πολλά. Πολλά χρόνια, όχι μόνο Από από τις πάνω. μαμάδες μας, της πεδερά μου, εμένα τραγουδούσε πάρα πολύ ωραία τραγουδιά. Πόσες διαφορετικές λοιπόν γυναίκες και πόσες γενιές έχουν δέσει μέσα σε αυτό, Ναι. με αυτό το σύνολο γυναικών. Έτσι δεν είναι. Ναι. Και αισθανόμαστε ότι τις τιμούμε και με το Σίγουρα. τρόπο τώρα που υπάρχουμε και συνυπάρχουμε κι εμείς μεταξύ μας. Ορίστε παρακαλώ, το όνομά σας. Σκολαρίκη Ζαφυρούλα της Περίοδος. Εσένα. Ωραία, εγώ αυτά τα ακούσματα τα είχα από την οικογένεια. Εγώ δεν μεγάλωσα στο Γάλουνα, δεν είχα κάποια πράγματα, μου τα περάσανε οι δικοί μου. Γιατί σε κάθε οικογενειακό τραπέζι, σε κάθε γιορτή, είχαμε τα τραγούδια του πολυφωνικού, ιδιαίτερα από τον μπαμπά μου που τους είχε μεγάλη αγάπη. Και αυτοί που έρχονταν και από τον Γαλούνα, όσοι έρχονταν να μας επισκεφτούν, γιατί είμαστε σε άλλο χωριό, πάντα λέγανε τραγούδια του πολυφωνικού. Το τραγουδάγανε πάρα πολύ έντονα. Εγώ η ανάμνηση που έχω, που μου έκανε τεράστια εντύπωση και είπα ότι θέλω να ασχοληθώ με αυτό, είναι στη γιορτή της Αγάπης που γινόταν κάποια χρόνια εδώ, που μας είχε φέρει η οικογένεια που είχαμε έρθει και είχα την εικόνα πάνω στην πλατεία του πολυφωνικού να τραγουδάει, να υπάρχει μια ησυχία και μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση η μελωδία, τα λόγια και όλο αυτό το συναίσθημα που κουβαλούσε όλο αυτό που γινόταν. Συγκλονιστικό αυτό που Ναι, γιατί εγώ από εκεί Συγκλονιστικό. δεν το είχα το είχα με από τους δικούς μου σαν άκουσμα, αλλά σαν εικόνα και σαν σύνολο και πόσοι άνθρωποι καθόταν και τα ακούγανε, ήταν τότε που ήμουν σε ηλικία 10-11 χρονών. Οπότε εκεί άρχισα λίγο να μου μπαίνει, είχα και εγώ το μικρόβιο ότι τραγουδούσα, το αμπά και όλα αυτά, και άρχισα να το ψάχνω λίγο παραπάνω, τι είναι το πολυφωνικό και να μαθαίνω και τι τραγούδια υπάρχουν. Επιβεβαιώνεις και αυτό που λέμε για την ιερότητα των στιγμών του τραγουδιού. Δεν τους Στο Εγώ Γαλούνα. στο είχα μείνει και τους έλεγα τι είναι αυτό. Δεν το είχα ποτέ σε σύνολο, έτσι να το ακούσω σε σύνολο και να δω τι είναι αυτό που κάνουν αυτές οι γυναίκες. Γιατί και σε παλιότερες εποχές σίγουρα το τραγούδι θα μπορούσε να θεωρηθεί ως κάτι το ευτελές ή ως... Όχι, ήταν ένα τραγούδι Παρόλα που αυτά σου στο δημιουργούσε Γαλούνα- συναισθήματα. Που αυτό το συναίσθημα δεν το ξεχνάω. Και ήταν η ιδιαίτερη τραγουδιστική του Γαλούνα, νομίζεις? Ναι, Δηλαδή, ήταν έχεις ακούσματα το και από όλη ιδιαίτερο. την Ξέρεις, ήταν το πόλη. ιδιαίτερο γιατί συνέδεσα τον τρόπο με τις αναμνήσεις που μου είχαν περάσει οι δικοί μου, το πώς ζούσαν, το τι έκαναν Ναι. και πώς ήταν η ζωή τους τότε και πώς προσπαθούσαν παρόλα αυτή τη δυσκολία και τη φτώχεια που περιγράψαμε και όλα αυτά, να δείχνουν ένα πράγμα διαφορετικό. Να ξεσπάνε μέσα από αυτό και να λένε τα παραμονά τους, για την αγάπη, για το ξενιδωμό, για όλα. Ήταν δηλαδή και πραγματικά ένα στοιχείο ψυχικής ανθεκτικότητας. Ακριβώς, ακριβώς. Προσπαθούσαν Ακριβώς να να αντέξουν σταθούν όλο αυτό δυνατοί. που τραβάγαν και τις δυσκολίες που τραβάγαν τότε. Έτσι. Βεβαίως. Αλλά με καλή φωνία. Βέβαια, Αυτό με είναι το καλή ιδιαίτερο. φωνία. Υπάρχει και μια ιδιαίτερη τραγουδιστική Βέβαια, βίδα βέβαια, αυτό στις υπάρχει. γυναίκες του Γαλούνα. Και ευτυχώς περνάει και στις επόμενες γενιές και Αυτό είναι το πιο να σημαντικό. ευχηθούμε. Εσείς παρακαλώ, θα μας συστηθείτε. Είμαι η Νίκη Σουπιώνη, του Γερασίμου. Εγώ από μικρή κοπέλα είχα αρχίσει, πήγαινα με τζουρνάδα. Ήμουνα με πολύ παλιές γυναίκες, οι οποίες τραγουδούσαν συνέχεια μαζί με τη μητέρα μου. Και οπότε μου άρεσε και εμένα και καθόμουν και τραγουδούσα και εγώ μαζί τους, ας ήμουνα μικρή. Μετά όταν μεγάλωσα και αυτά και έκανα οικογένεια δικιά μου, έκανα γιορτές στο σπίτι μου και μαζευόταν όλη η γειτονιά
και η θεία μου η Θεοδόρα που ήταν μαζί με την κυρία Ανδρονίκη που είχαν αρχίσει το πολυφωνικό και λέγανε σχεδόν μέχρι όλη νύχτα λέγαμε τραγούδια. Ήταν μια μεγάλη γιορτή. Συγκλονιστικό βίωμα γι' αυτό. Ναι. Πραγματικά να θυμάσαι κάτι τέτοιο. Το σπίτι μου ήταν, δηλαδή όλη η γειτονιά ήταν και τραγουδάγαμε στη γιορτή μας. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ όμορφα. Και έτσι τώρα γι' αυτό και εσείς θέλετε. Και αυτό τώρα θέλω να μείνει μέσα μου, να το νιώθω συνέχεια, να τραγουδάω, να συμμετέχω κι εγώ κάπου. Και να το πάρουν και τα παιδιά μας. Είναι ψυχική δύναμη που το δίνει. Λοιπόν, εσείς παρακαλώ να συστηθείτε. Εγώ λέγομαι Βάσκου Έλσα. Δεν είμαι από εδώ, από το νησί. Τα ακούσματά μου ήταν πάντα υπηρώτικη πολυφωνία. Μεγάλωσα με αυτά τα ακούσματα. Με το που ήρθα εδώ, πραγματικά μου φαίνεται τρομερά συγκλονιστικό όλο αυτό που είδα, που άκουσα από τις κυρίες εδώ. Η βιωματική τους πιο πολύ προσέγγιση στο τραγούδι, οι φωνές με μηδέν μουσική εμπειρία, δηλαδή για μένα είναι κάτι το εκπληκτικό. Αυτή η εμπειρία. Αυτή η κουβέντα δική σας έχει ιδιαίτερη βαρύτητα και το καταλαβαίνετε, γιατί και τόσα χρόνια είστε στο χωριό μας, τόσα χρόνια τα έχετε προσφέρει, γιατί να πούμε ότι είστε και Εκπαιδευτικό στο σχολείο, ναι. Είναι στο νηπιαγωγείο, ναι. Εξαιρετικά. Άρα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά την κοινότητα, γνωρίζετε καλά τους γονείς, γνωρίζετε καλά τα παιδιά. Τον κόσμο, τα παιδιά και κάναμε και πέρσι μια προσπάθεια στη γιορτή μας στο σχολείο πέρσι. Αυτό ήθελα να πω. Καλέσαμε τις κυρίες εδώ του πολυφωνικού και τραγούδισαν μαζί με τα παιδιά. Ήταν πολύ συγκινητικό και πολύ όμορφο αυτό που έγινε και θα προσπαθώ όσο είμαι να το συνεχίσουμε να το μάθουν τα παιδιά, να το έχουν σαν άκουσμα, γιατί εδώ είναι, εδώ μεγαλώνω. Εγώ έχω συγκινηθεί και το περιμένω με χαρά. Περιμένω με χαρά τη μέρα που θα έρθω να τραγουδήσω κερκυραϊκά, που δεν το περίμενα ποτέ αυτό, γιατί τα ακούσματά μου ήταν πάντα πολύ διαφορετικά. Και έλεγα ότι μόνο αυτά μου αρέσουν, μόνο τα πολυφωνικά. Έχω αλλάξει γνώμη εντελώς και μου αρέσει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και η αγάπη των κυριών εδώ και τι να πω, όλους σας. Εγώ ευχαριστώ, γιατί είναι πολύ συγκινητικό. Παρακαλώ, θα συστηθείτε. Σουπιονένη Κυλίκη ονομάζομαι. Εγώ δεν έχω όλα αυτά τα βιώματα των υπόλοιπων γυναικών. Πολύ λίγα χρόνια συμμετέχω εδώ. Αυτό όμως είναι ακόμα πιο σημαντικό, γιατί κάτι σας τράβηξε εδώ. Η παρέα με τράβηξε. Μπράβο. Ήταν κάτι που δεν το είχα κάνει στο μυαλό μου. Μου αρέσει το τραγούδι, ναι. Δεν μπορώ να πω ότι έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα με τη μουσική, αλλά ούτε θεωρώ ότι είμαι η γκράντε φωνή, αλλά εδώ είναι ένα διαφορετικό δέσιμο που βγάζουν οι φωνές, μου αρέσει, το απολαμβάνω και θεωρώ ότι θα συνεχίσω να είμαι. Δεν θα το αφήσω. Για να εστιάσουμε σε αυτό που λέτε το τελευταίο, πόσο σημαντικό είναι και ακόμα και αν δεν έχεις γνώση μουσικής, γιατί κανένας από εμάς ουσιαστικά δεν έχει ιδιαίτερη γνώση μουσικής, να μπορέσεις να βάλεις το συναίσθημά σου και να δέσεις με τις υπόλοιπες φωνές. Όταν έχεις καλή διάθεση, όλα γίνονται. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Πήγε να πω κάτι, όλοι τραγουδάμε, όλη η Κέρκυρα τραγουδάει, και το βόρειο συγκρότημα και το νότιο συγκρότημα. Σαν τη γαρουνιάτικο της Μέσης Κέρκυρας δεν έχει ακουστεί πουθενά. Η ιδιομορφία του, η μελωδία του, η στιχοποιή του, ναι, όλο αυτό δηλαδή είναι το κάτι άλλο, κατάλαβες. Γι' αυτό όσοι έρχονται εδώ και ειδικά του γάμου τα τραγούδια τα δικά μας δεν έχουν ακουστεί πουθενά με τον τρόπο που τα λέμε εμείς και με την ομορφιά που τα λέμε. Και γι' αυτό μένουν άφωνοι και όλοι λένε σαν το γαρούνα δεν υπάρχει πουθενά. Γιατί όμως δημιουργείται και στιχάκια προσωποποιημένα. Τα περισσότερα. Για τον κάθε ένα ξεχωριστά. Και αυτό σημαίνει ότι δίνεται αγάπη σε αυτό που κάνετε. Αμέσως, επιτόπου. Έτσι. Και γι' αυτό και ο άλλος θα το θυμάται για πάντα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.